Σε αυτό το σημείο του κεντρικού δελτίου ειδήσεων του Ιωάννα TV, κυρίες και κύριοι, να καλησπερίσω εδώ τον κύριο Βασίλη Αξιώτη, υποψήφιο πρόεδρο της ΟΝΕΔ. Κύριε Αξιώτη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Λοιπόν, όπως πολλοί τηλεθεατές γνωρίζουν, οι εκλογές στην ΟΝΕΔ θα γίνουν στις 18 Απριλίου, έτσι δεν είναι? Στις 18 Απριλίου. Βρίσκεστε σε μια προεκλογική εσωκομματική διαδικασία. Βεβαίως. Σε μια πρωτόγνωρη και πρωτοποριακή εσωκομματική διαδικασία, έπειτα από την απόφαση του Προέδρου μας, του Αντώνη Σαμαρά, να ανοίξει την εκλογική διαδικασία στη βάση και να συμμετέχουν στην εκλογή του Προέδρου της οργάνωσής μας όλοι οι νέοι στην κοινωνία των νέων. Αυτό το διάστημα γυρίζεται τη χώρα, έτσι δεν είναι? Είμαστε στα πλαίσια μιας προεκλογικής περιοδίας. Έχουμε σκοπό σε 13 μέρες να γυρίσουμε γύρω στις 30 πόλεις, να συνομιλήσουμε με νέους, να μιλήσουμε με δημοτικούς και νομαρχιακούς φορείς, να μιλήσουμε με τους πολιτευτές και τα πολιτικά πρόσωπα του φορέα μας για να μπορέσουμε αφενός μεν να μιλήσουμε με τους νέους και να τους εξηγήσουμε γιατί ακριβώς πρέπει να συμμετέχουν στην αυτή την εκλογική διαδικασία και αφετέρου σε σχέση με τα πολιτικά μας πρόσωπα να μπορούν σε ένα βαθμό να διαφημίσουν τη διαδικασία και οι ίδιοι, ώστε η συμμετοχή στην εκλογική διαδικασία είναι όσο δυνατόν μεγαλύτερη. Κύριε Αξιώτη, πείτε μας δύο λόγια για σας. Ένα πολιτικό βιογραφικό, αν σας ζητούσα, τι θα μου λέγατε? Είμαι 25 στα 26, 25-26 χρονών, είμαι ο νεότερος εκ των υποψηφίων. Διεκδικώ τη θέση του Προέδρου της Οργάνωσης των Νέων της Νέας Δημοκρατίας. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, είμαι πολιτικός μηχανικός, απόφοιτος του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και ως έναν βαθμό τα τελευταία 8-9 χρόνια είμαι συνδικαλιστής της Δάπνου του Φωκού, ως υπεύθυνος της σχολής μου, της Σχολής των Πολιτικών Μηχανικών, ως τομεάρχης του Πολυτεχνείου, ως τομεάρχης της Σχολής Υγείας, Ιατρική, Οδοντιατρική, Νοσηλευτική στην Αθήνα και πέρσι ήμουν γραμματέας πόλης υπεύθυνος όλης της Αθήνας. Γιατί μπήκατε σε αυτή την περιπέτεια? Δεν θα την αποκαλούσα περιπέτεια, θα την με την καλή έννοια. Μια πολιτική περιπέτεια, με ενδιαφέρον, φαντάζομαι. Θα το αποκαλούσα στοίχημα. Μάλιστα. Να σας πω γιατί. Οι νέοι της εποχής της δικής μας, η γενιά η δικιά μας, έχει επικριθεί ότι είναι απολιτικοποιημένοι. Εγώ δεν θεωρώ ότι οι νέοι είναι απολυτικ. Εγώ θεωρώ ότι οι νέοι δεν συμμετέχουν στα κόμματα. Και αυτό διότι ορισμένα πολιτικά πρόσωπα και ορισμένα κόμματα, αν όχι όλα, με τη δράση τους ίσως έχουν απομακρύνει τους νέους από την πολιτική. Το βασικό σύνθημα το δικό μου και αν θέλετε το προσωπικό όραμά μου είναι ότι στις 18 Απριλίου οι νέοι επιστρέφουν στην πολιτική. Αυτό είναι το βασικό σύνθημα της κίνησης ανανέωσης, της οποίας έχω την τιμή να εκπροσωπώ, για της υποψηφιότητάς μου για την Προεδρία της οργάνωσης. Οι νέοι επιστρέφουν στην πολιτική, οι νέοι συγκινούνται από τα προβλήματα τα οποία αυτή τη στιγμή υπάρχουν στην κοινωνία μας και υψώνουν τη φωνή τους, υψώνουν το ανάστημά τους και επιστρέφουν στην πολιτική. Μάλιστα. Οι υποψηφιότητες είναι 3 αυτή τη στιγμή. Έτσι. Ήταν 4. Έχει αποσυρθεί μια υποψηφιότητα, είναι 3. Τον κύριο Παπαμίκου, Χατζή και η δικιά σας. Κύριε Αξιώτη. Έτσι. Βεβαίως. Έχετε κάποια δημοσκόπηση, ίσως? Δημοσκόπηση έχουν βγει κάποιες, αλλά δεν ξέρω την εγκυρότητα των δημοσκοπήσεων. Δεν είναι ιδιαίτερα αξιόπιστες λόγω της φύσης της εκλογής. Πόσους περιμένετε στις κάλπες? Γιατί να πούμε εδώ ότι η εκλογή θα γίνει άμεσα, από κάλπες, από τους φίλους της ΟΝΕΔ. Να σας πω, αυτό είναι το ακριβώς το στοίχημα το οποίο επικαλέστηκα πριν. Η συμμετοχή, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είναι όσο το δυνατόν μεγαλύτερη. Και αν θέλετε, αυτό είναι ο στόχος και ο λόγος για τον οποίο έχω ξεκινήσει προσωπικά εγώ με ένα σύνολο ανθρώπων αυτή την περιοδία και την εξόρμηση της πόλης της επαρχίας. Θέλοντας να δείξω ότι προφανώς ο ΝΕΔ δεν είναι μόνο τα μεγάλα αστικά κέντρα, ο ΝΕΔ είναι η περιφέρεια και η περιφέρεια. Ναι. Ο ΝΕΔ σημαίνει ότι οι νέοι εμείς είμαστε σαν τον οποιοδήποτε άλλο νέο και αν θέλετε η εξόρμηση αυτή έχει ως στόχο τον τενοτυπισμό και το να βρούμε νέους, να συνομιλήσουμε με τους νέους για να μπορέσουμε να τους πείσουμε ότι στις 18 Απριλίου δεν απλά ψηφίζουν για τον πρόεδρο της οργάνωσης, εκφράζονται, επιλέγουν μια πολιτική έκφραση, επιλέγουν ποιος είναι ο σωστός ο δρόμος απέναντι στην πόλωση σε σχέση με την πρόταξη της πολιτικής, την ουσιαστική παραγωγή πολιτικής. Αν μου δίνατε έναν αριθμό με τον οποίο θα ήσασταν ικανοποιημένος εσείς, κύριε Αξιώτη? Όσο το δυνατόν περισσότερο. Πραγματικά δεν υπάρχει κάποιος αριθμός ο οποίος για μένα προσωπικά θα ήταν ευχαριστία. Όσο το δυνατόν περισσότερο οι νέοι. Είναι μια πολιτική απόφαση την οποία οι νέοι πρέπει να την υποστηρίξουν και πρέπει να την υποστηρίξει και ο ίδιος ο πολιτικός μας φορέας, η Νέα Δημοκρατία, για αν θέλετε, τη διαφήμιση της διαδικασίας. Υπάρχουν νέοι οι οποίοι δεν γνωρίζουν τη διαδικασία. Έχω συνομιλήσει με κάποιους νέους και τους έχω ρωτήσει αν γνωρίζουν τι γίνεται στις 18 του Απριλίου. Και αν θέλετε, υπάρχουν δύο πτυχές. Στην πρώτη περίπτωση που γνωρίζουν και συνήθως αυτοί ως ένα μεγάλο ποσοστό είναι οι νέοι οι οποίοι είναι ήδη ενταγμένοι στην οργάνωσή μας. Και σε ένα μεγάλο βαθμό οι νέοι οι οποίοι δεν ασχολούνται
και οι οποίοι δεν γνωρίζουν. Και αν θέλετε, αυτό είναι ο στόχος αυτής της εκλογικής διαδικασίας. Δεν είναι απλά η ανανέωση προσώπων στον ίδιο τον κομματικό μας μηχανισμό, στον ίδιο τον κομματικό μας μικρόκοσμο. Και αν θέλετε, πρέπει εμείς οι ίδιοι να καταλάβουμε ότι οι ίδιοι νέοι δεν ασχολούνται μόνο με τον κομματικό μας μικρόκοσμο, ίσα-ίσα δεν ασχολούνται, θεωρώ, καν. Οι νέοι πρέπει να ασχοληθούν με την πολιτική. Και εμείς οι ίδιοι, σαν οργάνωση, πρέπει να τους δώσουμε το βήμα έκφρασης για να ασχοληθούν με την πολιτική. Και αν θέλετε, επίσης, αυτό είναι και το προσωπικό μου όραμα. Θέλω να δημιουργήσουμε μια ΟΝΕΔ η οποία να αποτελεί τον κύριο συνομιλητή του οποιοδήποτε νέου σε αυτή την κοινωνία. Κατανοητό. Πίσω από αυτή την εσωκομματική εκλογική αναμέτρηση υπάρχει και μια αναμέτρηση μπακογιανικών Σαμαρικών, Σαμαρικών μπακογιανικών, ή έχει κλείσει αυτό το θέμα στην πράξη? Να σας πω, είναι μια αναμέτρηση μεταξύ νέων προσώπων. Έτσι. Με τους τρεις υποψηφίους έχουμε σίγουρα κοινές αφετηρίες. Δεν θεωρώ ότι τα πολιτικά πρόσωπα στην κεντρική πολιτική σκηνή της Νέας Δημοκρατίας πρέπει να συμμετέχουν, ασχέτως αν κάποιοι έχουν κάνει την επιλογή να συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία. Και αν θέλετε, επίσης, είναι μια επιλογή δικιά μου, μέσα από τη σύντομη πολιτική μου παρουσία, να μην έχω σε καμία περίπτωση βρεθεί σε οποιοδήποτε πολιτικό γραφείο. Και ίσως, έχετε στηρίξει δημόσια πριν τις εσωκομματικές εκλογές για ανάδειξη Προέδρου στη Νέα Δημοκρατία κάποιον από τους υποψήφιους? Ναι, βεβαίως. Θέλετε να μου πείτε? Πήρα ανοιχτά θέση, επειδή θεώρησα ότι οποιοδήποτε ενεργό πολιτικό στέλεχος της κοινωνίας μας πρέπει να πάρει θέση, και στήριξα ενεργά τον πρόεδρο μας, τον Αντώνη Σαμαρά, σε αυτήν την ανοιχτή εκλογική διαδικασία. Μάλιστα. Χωρίς βέβαια αυτό να σημαίνει, έτσι, ότι υπάρχει οποιοδήποτε αποκλεισμός απέναντι στον οποιοδήποτε νέο στήριξε τον οποιονδήποτε. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει αν οποιοδήποτε νέο στήριξε τον πρόεδρο τον Αντώνη Σαμαρά, την κυρία Μπακογιάννη, τον κύριο Ψωμιάδη. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν οποιοδήποτε νέο είναι μαζί με τον Ομάρχη, τον Δήμαρχο. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι όλοι οι νέοι, είτε είναι στην ΟΝΕΔ είτε δεν είναι στην ΟΝΕΔ, να συμμετέχουν για την ΟΝΕΔ που πραγματικά ονειρευόμαστε. Για μια οργάνωση η οποία θα αποτελεί, όπως σας είπα και πριν, τον κύριο συνομιλητή του κάθε νέου. Θα έχει σημείο να φορά τα μέλη της, τον πρόεδρο της. Η Νέα Δημοκρατία, η ΟΝΕΔ, είναι χωρισμένη στα δύο? Ή θεωρείτε ότι υπάρχει επαρκής ομοιογένεια? Κοιτάξτε να δείτε, και να είναι η Νέα Δημοκρατία στα 2 ή στα 3 κομμάτια, δεν είμαι εγώ αυτός ο οποίος θα το κρίνει. Εγώ σε κάθε περίπτωση, και η παρουσία δικιά μου είναι τέτοια, η οποία θεωρώ ότι σε έναν βαθμό ενώνει όλες τις τάσεις, καθότι είμαι άνθρωπος εκείνος, ο οποίος, σας λέω και πάλι, δεν βλέπει το ιστορικό παρελθόν του οποιοδήποτε νέου. Έτσι. Είμαι άνθρωπος ενωτικός, είμαι άνθρωπος ο οποίος θέλει να εκφράσει την οποιαδήποτε τάση μέσα στην οργάνωση. Θα ήθελα να κάνετε ένα γενικότερο σχόλιο για τη διαχείριση από την κυβέρνηση Γιώργου Παπανδρέου αυτής της οικονομικής κρίσης. Κύριος Παπανδρέου, θα μιλήσω και για το φορολογικό νομοσχέδιο, θα μιλήσω και για το επιτόκιο. Θα ξεκινήσω από το επιτόκιο. Ο κύριος Παπανδρέου μίλησε για την εμβολογία, και να υπενθυμίσω τις λέξεις του Προέδρου μας, του Αντώνη του Σαμαρά, ο οποίος, όταν γύρισε από τη Σύνοδο Κορυφής των Βρυξελών, μίλησε ότι είναι ώρα περισυλλογής, σε καμία περίπτωση την εμβολογίας. Και ίσα-ίσα τον επιβεβαίωσε και ο επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ο Ντομίνικ Τροστκάν, όταν είπε και δήλωσε στο Διεθνές Πρακτορείο, το Bloomberg, ότι αν η Ελλάδα θελήσει να δανειστεί, οι όροι, τους όρους θα τους θέσουμε εμείς. Κάτι το οποίο έγινε και κάτι το οποίο επιβεβαιώθηκε ο πρόεδρος Αντώνης Σαμαράς. Πρώτον αυτό. Το δεύτερο, σε σχέση με το φορολογικό νομοσχέδιο και σε σχέση με τα μέτρα, όχι μόνο με το φορολογικό νομοσχέδιο, σε σχέση με τα μέτρα τα οποία πήρε το ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ σε καμία περίπτωση δεν έκανε κάποια μεταρρύθμιση. Το ΠΑΣΟΚ συνεχίζει να κάνει την ίδια διαχείριση, τη διαχείριση της όλης κατάστασης. Και σε κάποια περίπτωση τα μέτρα τα οποία πήρε, είτε η αύξηση του ΦΠΑ, φορολογία στα καύσιμα, δεν ήταν μέτρα τα οποία οδεύουν στη σωστή κατεύθυνση. Ήταν απλά κάποια διαχειριστικά μέτρα τα οποία τι κάνουν? Πνίγουν με τη μεσαία τάξη, ίσως τη ραχατοκοκαλιά της κοινωνίας μας. Σε δεύτερο επίπεδο, αν θέλετε, και για την κτηματαγορά, η οποία αποτελεί από μόνη της μια βιομηχανία, δίνει δουλειά σε 150 άλλα επαγγέλματα. Με την όλη αυτή διαδικασία πνίγει και τη ματαγορά, και αν θέλετε, δεν δίνει αυτές τις ανάσες προοπτικής στις οποίες επικαλείται ο πρόεδρός μας, ίσα-ίσα ασφικτιά όλη την οικονομία. Και θεωρώ ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία σίγουρα θα προκύψουν και άλλα μέτρα, τα οποία αμφιβάλλω αν θα μπορέσουμε πραγματικά να τα αντέξουμε. Κάποιοι νεοδημοκράτες λένε ότι θα ήθελαν τον Αντώνη Σαμαρά πιο έντονο, πιο δυναμικό. Είναι πολύ χλιαρός για αυτούς, λένε. Θα ήθελα να το σχολιάσετε ακριβώς αυτό, κύριε Αξιώτη. Ο πρόεδρος μας, ο Αντώνης Σαμαράς, είναι ένας πολιτικός υψηλότατου ήθους, ένας πολιτικός έμπειρος, και θεωρώ ότι ο ίδιος θα επιλέξει την κατάλληλη ώρα και την κατάλληλη στιγμή να μπορέσει να ασκήσει σωστή αντιπολίτευση απέναντι στο ΠΑΣΟΚ. Προς στιγμήν, ο ίδιος ποτέ δεν είπε και δεν έδωσε λευκή επιταγή στο ΠΑΣΟΚ. Ίσα-ίσα ήταν ο ίδιος ο οποίος ύψωσε τους τόνους, και ήταν ο ίδιος ο οποίος συμμετείχε, αναγνώρισε τη δυσκολία της περίοδου της οποίας ζούμε, και αν θέλετε, πρότεινε και ο ίδιος ορισμένα μέτρα, τα οποία δυστυχώς το ΠΑΣΟΚ παρέβλεψε.
Σε καμία περίπτωση η Λευκή Επιταγή, συνένεση σε ορισμένα όρια, αλλά από εκεί και πέρα ο ίδιος ανέφερε συνένεση τέλος. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει διάθεση και από το ΠΑΣΟΚ για οποιαδήποτε συνεργασία απέναντι σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία.